είχαν την ευκαιρία να ζήσουν εδώ στη Θεσσαλονίκη τα τελευταία 3 χρόνια, ως χρόνια δηλαδή απουσιάζει ο Ηρακλής από την Super League. Ηρακλής ΠΑΟΚ, το παιχνίδι που θα παρακολουθήσουμε σε απευθείας σύνδεση με τη συμπρωτεύουσα, ένα από τα κλασικά ντέρμπι της πόλης, ένα μάτι το οποίο έχει απασχολήσει όλη την πόλη τις τελευταίες μέρες και χωρίζει μια κατηγορία της δύο ομάδες. Όπως βλέπετε και από αυτά τα πρώτα πλάνα από το στάδιο υπάρχει πολλής κόσμος, πάει πολύς καιρός, την τελευταία φορά που μαζεύτηκε τόσος κόσμος για τον Ηρακλή στο γήπεδο, για αυτό το πραγματικά σπουδαίο μάτι. Πρόκειται για το τελευταίο παιχνίδι για την πρώτη σειρά αγώνα του 2016 της διοργάνωσης, πριν από λίγη ώρα στο Βόλο. Ο Ολυμπιακός Βόλου κατάφερε και πήρε την νίκη 2-0 κοντά στον Αστέρα Μαγούλα. Στα αυτή την δεκάδα που θα παρατάξει ο Γιγέρμου Όγιος για τον Ηρακλή σε σχήμα 4-3-3. Ο Κυπουρός ο τέρμα, Σαββίδης και Λίμα στο κέντρο της άμυνας. Ο Μπουκουβάλας δεξιά, ο Κοντοδήμος αριστερά. Ο Τάι, ο Μπάμπα και ο Πορτουλίδης τριπλέτα στο χώρο του κέντρου με τον Πορτουλίδη λίγο πιο μπροστά σε ρόλο οργανωτή. Ο Νοάτσι και Τσιλιανίδης στα δύο άκρα και ο Ζάχορα ο Κροάτης πρώτος σκόρερ της ομάδας στην κορυφή της επίθεσης. Εδώ είναι και ένα προγραμματική για τον Ηρακλή. Ο Ηρακλής ο οποίος δεν υπολογίζει στους κοντέων Παπαστεριανό και Παλιγιώργο. Είναι εκτός με προβλήματα τραυματισμών. Ο Κοντέων είχε κάποιες ελπίδες να αγωνιστεί. Είχε συμπεριληφθεί αρχικά στην αποστολή από τον Όγιος, αλλά τελικά κόπηκε από την 18η. Και η δεκάδα του Κουκ Στέφενς για τον ΠΑΟΚ με κάποιες αλλαγές, με κάποιες απουσίες. Με τον Γλίκο στο τέρμα. Στην άμυνα από τα δεξιά προς τα αριστερά είναι ο Σκόντρας, ο Κατσουράνης, ο Τζαβέλας και ο Λίνο. Τζιόλης και Λάζαρ το δίδυμο στο κέντρο της μεσαίας γραμμής. Γεωργιάδης και Λούκας στα δύο άκρα και ο Νίνης σε ρόλο οργανωτή πίσω από τον Αθανασιάδη. Υπάρχουν κάποιες εκπλήξεις από τον Κουκ Στέφενς, ποιος αφήνει στον πάγκο όπως βλέπουμε τον Βούκιτς, τον Ολίσε, και έχει στον πάγκο την ατραξιόν του απόψινού αγώνα για τον ΠΑΟΚ, το νέο μεταγραφικό απόκτημα για τον δικέφαλο του Βορρά, τον Έντουιτζες Μαδούρο, ο οποίος αναμένεται να κάνει το ντεμπούτο του, αν κριθεί ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί κατά τη διάρκεια της αναμέτρησης. Πλάνα από τις εξέδρες του Καστατζογλίου, καθώς περιμένουμε να κάνουν την εμφάνισή τους στον αγωνιστικό χώρο οι παίκτες των δύο ομάδων. Πρώτο παιχνίδι απόψε εδώ στο Καστατζόγλιο, η ρεβάνς σε 2 εβδομάδες στο γήπεδο της Τούμπας. Χωρίς οπαδούς του ΠΑΟΚ, βρίσκονται μόνο Ηρακληδείς στις εξέδρες. Αυτό συμφωνήθηκε μεταξύ των διοικήσεων των δύο ομάδων, αλλά ήδη μια πάρα πολύ ζεστή ατμόσφαιρα εδώ στο Καφτατζόγλιο, μια ατμόσφαιρα που πραγματικά θυμίζει ντέρμπι. Ο διαιτητής της αναμέτρησης, ο κ. Κουτσιάφτης, μαζί με τους βοηθούς του, τον Καραϊσαρίδη και τον Καραγκιζόπουλο, ηγούνται τώρα των δύο ομάδων που βγαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Με τον ΠΑΟΚ, όπως δήλωναν οι άνθρωποι του, να ψάχνει για ένα σκορ πρόκρισης από το απόψινό κιόλας μάτς, για να κάνουν τη ζωή τους πολύ πιο εύκολη ενώπιση της ρεβάνς της Τούμπας. Αλλά ο Ηρακλής, ο οποίος ήδη έχει αποκλείσει μια ομάδα της Super League, βρισκόταν ξανά στη φάση των 32, σε καμία περίπτωση δεν φαντάζει εύκολος αντίπαλος. Άλλωστε είναι ένα μάτς με ιδιαιτερότητες, είναι ένα κλασικό ντέρμπι για την πόλη της Θεσσαλονίκης και γίνεται σε ένα γήπεδο στο οποίο ο ΠΑΟΚ δεν έχει καταφέρει να νικήσει τον Ηρακλή εδώ και 16 χρόνια. Έχουν ανάψει δεκάδες καπνογόνα στην εξέδρα των φανατικών φίλων του Ηρακλή. Έτσι υποδέχει το κόσμο στις δύο ενδεκάδες και νομίζω είναι μια καλή ευκαιρία να καλησπερίσω τους δύο συναδέλφους που βρίσκονται δίπλα στους δύο πάγκους, τον Πάρη Τσελεπίδη που να μας δίνει το ρεπορτάζ του Ηρακλή, τον Μιχάλη Μελισσίδη, το ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ. Ας ξεκινήσουμε από τον Κηπεδούχο. Πάρη, καλησπέρα. Καλησπέρα Τάσο, καλησπέρα στους φίλους και τις φίλες τηλεθεατές και τηλεθεατές στο TTV, εδώ από τον αγωνιστικό χώρο του Καφτατζογλίου, δίπλα ακριβώς από τον πάγκο της ομάδας του Ηρακλή, με τους φίλους της ομάδας να περιμένουν πώς και πώς στη σέντρα, όπως και όλοι στο στρατόπεδο των Γιαννολεύκων αυτές τις τελευταίες μέρες. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Ηρακλής, με απόφαση και του Γιγέρμου Όγιος, πήγε σε ξενοδοχείο η αποστολή 2 μέρες πριν από τη σέντρα του παιχνιδιού. Στα περίεργα της έλευσης της αποστολής, ότι το πούλμαν που πήγε να την πάρει
χάλασε καθώς όδευε προς το ξενοδοχείο λίγο έξω από τη Θεσσαλονίκη. Ωστόσο, οι άνθρωποι του Ηρακλή ενήργησαν αστραπία και οπότε άργησε η αποστολή να φτάσει στο Καρτατζόγλιο μόλις κατά 1/4. Απόντες της τελευταίας στιγμής ο Κοντέων, ο οποίος προπονήθηκε μεν χθες αλλά με πολλούς έντονους πόνους που έχουν να κάνουν στην γάμπα του, εκεί όπου έχει κληρονομήσει ένα είδημα από το τελευταίο παιχνίδι του 2013 στην Ζάκυνθο με την τοπική ομάδα για το πρωτάθλημα της Football League, με αποτέλεσμα να απουσιάσει από το τελευταίο παιχνίδι πρωταθλήματος με αντίπαλο την Καβάλα και να κάνει έναν αγώνα δρόμου για να προλάβει το παιχνίδι της Δευτέρας στις Σέρρες με αντίπαλο τον Εθνικό Γαζόρου, ενώ ο Αργεντινός τεχνικός του Ηρακλή άφησε εκτός αποστολής τον τερματοφύλακα Χουάντερσον. Τάσο. Ναι, με τον Κυπουρό να ξεκινάει κάτω από τα δοκάρια. Ο Χουάντερσον είναι και αυτός εκτός 18ας. Πάμε να ακούσουμε και τα τελευταία νέα από το στρατόπεδο του ΠΑΟΚ. Μιχάλης Μελισσίδης. Καλησπέρα και από εμένα, από τον αγωνιστικό χώρο. Ο Σαλπικίδης, ο Στόχ, ο Λόρενς, ο οποίος δοκιμάζεται στην Μπάρσλεϊ, ο Σπυρόπουλος, ο Κατσικάς και ο Βίτορ, ο οποίος είναι καλά, πατάει καλά. Αποθεραπεύτηκε, αλλά προφυλάσσεται ακόμη από το Χουπ Στέφενς. Είναι οι απόντες από το σημερινό παιχνίδι. Βλέπουμε τον Γεωργιάδη, ο οποίος είχε να πάρει μέρος σε αγώνα του ΠΑΟΚ από τη 15η αγωνιστική στο παιχνίδι με την Καλονή, και τον Νίνη, ο οποίος απέχει από τη 13η αγωνιστική όταν και τραυματίστηκε στο παιχνίδι με τον Πας Γιάννα. Ο ΠΑΟΚ έχει δώσει 30 αγώνες μέχρι τώρα, αυτό είναι το 31ο παιχνίδι. Φυσικά και έχει περισσότερα παιχνίδια στα πόδια του από ότι ο Ηρακλής. Ο Χουπ Στέφενς έχει χρησιμοποιήσει 28 παίχτες, ό,τι είχε και δεν είχε δηλαδή, αλλά στις τελευταίες 4 αγωνιστικές έχει κατασταλάξει σε 18, σύμπλην ένας ή δύο παίχτες. Αφού θα υπάρχουν και άλλες αποδεσμεύσεις και άλλες μεταγραφές, σίγουρα όμως έχει πρόθεση να δουλέψει με 20 παίχτες. Θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε περισσότερα και κατά τη διάρκεια της αναμέτρησης, καθώς τρέχει και το ρεπορτάζ ό,τι αφορά τα μεταγραφικά ζητήματα του ΠΑΟΚ. Παναλαμβάνω, ο Μαδούρο βρίσκεται στην 18η, είναι στον Πάκο, δεν αποκλείεται ο Ολλανδός διεθνής μέσο αμυντικός να κάνει τον τεμπούτο του με τη φανέλα του ΠΑΟΚ απόψε. Όλα δείχνουν έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι. Ο Ηρακλής θα έχει τη σέντρα και την πρώτη επίθεση. Ηρακλής ΠΑΟΚ σε απευθεία σύνδεση με το Καρτατζόγλιο στάδιο της Θεσσαλονίκης. Πρώτο παιχνίδι μεταξύ των δύο ομάδων για τη φάση του 16 του Κυπέλου Ελλάδος. Αμέσως μετά, θυμίζω, ακολουθεί και η εκπομπή Ώρα Ελλάδος με όλα τα highlights, όλη την αγωνιστική δράση από τα παιχνίδια που έγιναν αυτήν την εβδομάδα, από τη δεύτερη σειρά αγώνων δηλαδή, για αυτόν τον γύρο του Κυπέλου, και πλούσιο ρεπορτάζ βέβαια από το παιχνίδι που θα έχει μόλις ολοκληρωθεί εδώ στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω αν περιμένει ο διαιτητής να καθαρίσει λίγο η ατμόσφαιρα, καθώς υπάρχει πολύς καπνός από τα δεκάδες καπνογόνα που άναψαν οι φίλοι του Ηρακλή. Δεν φαίνεται να υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Τσεκάρει με τους δύο τερματοφύλακες ότι είναι έτοιμοι και είναι έτοιμος να σφυρίξει ο Κουτσιάφτης. Πρώτο σφύριγμα, πρώτη σέντρα και πρώτη επίθεση στο παιχνίδι για τον Ηρακλή. Παλαριστερά για τον Κοντοδήμο, προς τον Νονουάτσι, εκεί όπου θα καταφέρει να κόψει για τον ΠΑΟΚ ο Λάζαρ. Παλιά προς τον Γεωργιάδη, ο οποίος φαίνεται πως όντως ξεκινά στο αριστερό άκρο της επίθεσης για τον ΠΑΟΚ, με τον Λούκας στα δεξιά, τον Ίνι σε ένα κεντρικό ρόλο πίσω από τον Στέφανο Αθανασιάδη. Στο πλάγιο Λίνο, σκόρερ του νικητήριου γκολ του ΠΑΟΚ στην δύσκολη εκτός έδρας νίκη επί της Ξάνθης. Περίμενε, του λέει ο διαιτητής, ναι, γιατί υπάρχει πρόβλημα με τον καπνό τώρα. Έχει αρχίσει να μαζεύεται πάνω από το τέρμα του Κυπουρού. Το Κασκόλ. Έλεγες, Πάρη? Αυτό το οποίο ζητάει ο τέταρτος διαιτητής από τους ηθήνοντες εδώ του γηπέδου και τους υπευθύνους από πλευράς του Ηρακλή είναι να βγει το Κασκόλ που έχει τοποθετηθεί από φύλατο της ομάδας των γηπεδούχων στην αιστεία, στα δίκτυα ακριβώς πάνω που υπερασπίζεται το πορτιέρο του ΠΑΟΚ, ο Παναγιώτης Γλίκος, αυτό το πρώτο 45 λεπτό. Εδώ το βλέπουμε. Τώρα διακοπή για αυτόν τον λόγο και να μην πηγαίνει κανείς να το κατέβασει. Υπάρχουν και οπαδοί στο Ταρτάν. Ο Μιχάλη. Ναι, Μιχάλη. Υπάρχουν οπαδοί πίσω από την εστία του τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ, από τους οποίους ζητάει τώρα και ο παρατηρητής του αγώνα να περάσουν εκτός γηπέδου. Με αφορμή όλα αυτά το Κασκόλ το οποίο έβαλε οι άλλοι οπαδοί. Ναι, Πάρη. Ο Κουτσιάφτης, ο διαιτητής συνάντηση, είπε τώρα στον Τσαλίκη από πλευράς της Ηρακλής ότι αν δεν βγουν οι οπαδοί έξω δεν συνεχίζει ξανά το παιχνίδι. Λογικό είναι.
Ωραία ατμόσφαιρα είχε δημιουργηθεί, δεν υπάρχει νόημα τώρα να χαλάσει το μάτς πριν ακόμα ξεκινήσει, επειδή κάποιοι δεν μπορούν να συγκρατήσουν τον ενθουσιασμό τους, και ενώ ο καπνός από τα καπνογόνα περνάει πάνω πια από την εστία του Κυπουρού, αλλά ευτυχώς δεν υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Τώρα θα δοθεί συνέχεια στο παιχνίδι με το πλάγιο που έχει κερδίσει ο ΠΑΟΚ στην εκτέλεση ο Λίνο. Για τον Αθανασιάδη έκοψε ο Κοντοδήμος. Γεωργιάδης για τον Λάζαρ. Ο Ρουμάνος έκανε το λάθος, παίρνει ο Νουάτσι και βγάζει την αντεπίθεση ο Ηρακλής. Σταμάτησε ο Νιγηριανός, κοίταξε προς τα πίσω. Δόθηκε χρόνος στην άμυνα του ΠΑΟΚ να οργανωθεί. Ο Νουάτσι κρατάει. Άφησε για τον Μπάμπα. Μπουκουβάλας τώρα. Τελευταία αναμέτρηση μεταξύ των δύο ομάδων ήταν πριν από 3 χρόνια, 10 Απριλίου του 2011, πρώτη τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος, λευκή ισοπαλία. Και με τον Ηρακλή να απουσιάζει βέβαια από την Super League τα τελευταία χρόνια, δεν έχει ξαναδοθεί ευκαιρία στις δύο ομάδες να ξανασυναντηθούν. Υπόδειξη για offside στον Ζάχορα, ήρθε από πίσω ο Κροάτης. Ο Κατσουράνης πλασαριστά για τον Λάζαρ. Ο Κατσουράνης που γυρίζει σήμερα στο κέντρο της άμυνας, έχοντας αναδειχθεί MVP της τελευταίας αγωνιστικής στο πρωτάθλημα. Σκόρερε και αυτό στην Ξάνθη. Κλέβουν οι παίκτες του Ηρακλή. Ο Νουάτσι από την πάσα του Τσιλιανίδη. Το άνοιγμα στα αριστερά εκεί όπου έχει ανέβει ο Κοντοδήμος. Ψάχνει για τη σέντρα στη μεγάλη περιοχή. Πέρασε πάνω το Ζαχώρα η μπάλα από Μάκρυνο Λίνο. Ο μάτς που πάει να πάρει ρυθμό με τον Γεωργιάδη τώρα στην κόντρα επίθεση για τον ΠΑΟΚ. Ο Αθανασιάδης κάνει κίνηση στην κορυφή της επίθεσης. Είναι πολύ δυνατή παλιά. Απευθείας out. Ήταν η πρώτη απόπειρα του ΠΑΟΚ και επίσκεψη στα καρέ του Κυπρού. Και βλέπουμε εδώ την προηγούμενη φάση, καθώς άρχισε να τραβηχθεί ο Ζάχορα και υποδείχθηκε σε θέση offside. Μπάμπα. Ο Νουάτσι στα αριστερά για τον Ηρακλή, έδωσε στον Κοντοδήμο. Πίεσε ο Λούκας, η μπάλα έφυγε πλάγιο out. Εδώ ο Ισπανός εξτρέμ του ΠΑΟΚ, όπως είπαμε στο δεξί άκρο της επίθεσης απόψε, με τον Γεωργιάδη να κερδίζει θέση βασικού στην άλλη τέριγα. Παλιά προς τον Αθανασιάδη, σπρώχτηκε με τον Σαββίδη, το φάουλ πήγε υπέρ του κεντρικού αμυντικού του Ηρακλή. Σαββίδης που έχει παρτενέρ τον Λίμα απόψε, από τη στιγμή που δεν πρόλαβε ο Κοντέων. Τσιλιανίδης άνοιξε στο κοντρόλ, καταφέρνει και κρατάει την μπάλα, δίνει στον Νουάτσι offside. Σε αντικανονική θέση ο Νιγηριανός, σύμφωνα με την υπόδειξη του πρώτου βοηθού, του κ. Καραϊσαρίδη, και όπως βλέπουμε ήταν σωστή. Ο Hoops Evans που ζήτησε από τους παίκτες του να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί, σοβαροί, πειθαρχημένοι, από το πρώτο μέχρι το τελευταίο λεπτό, να αναδείξουν ιδιαίτερη προσοχή στα πρώτα λεπτά, καθώς περίμενε ένα δυνατό ξεκίνημα από πλευράς Ηρακλή, και όντως Ηρακλής έχει μπει δυνατά στο παιχνίδι. Μπάμπα, ωραία κίνηση. Άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής, η μπάλα βγαίνει στα δεξιά για τον Τσιλιανίδη. Στον άξονα ο Πορτουλίδης και τον Κοντοδήμο. Ο Νουάτσι. Ξανά στον Μπάμπα. Θα ελέγξει ο Νουάτσι.
Βγαίνει μπάλα αριστερά για τον Κοντοδήμο. Η σέντρα προς τον Ζάχορα. Κεφαλιά του Κροάτη με την μπάλα να περνά παράλληλα με το τέρμα. Ο Γεωργιάδης έχει γυρίσει να βοηθήσει στην άμυνα του ΠΑΟΚ. Στέλνει μπροστά για τον Αθανασιάδη, αλλά η μπάλα είναι και πάλι για τον Ηρακλή. Στα πόδια του Πορτουλίδη, ο οποίος γύρισε για τον Κοντοδήμο. Ο Μιχάλης Βελισσίδης ζήτησε το λόγο. Μιχάλη. Ο ΠΑΟΚ έχει ανεβάσει λίγο το τέμπο και αυτό αφορά το ανέβασμα του Ηρακλή. Να δούμε αυτή τη φάση με τον Ζηλιανίδη. Να δούμε τον Ζηλιανίδη, ο οποίος κόπηκε από τον Κατσουράνη, συνεχίζει τη φάση, βγαίνει ο Σκόντρας και διώχνει σε πλάγιο. Από την πρώτη επίσκεψη με την πάσα του Γεωργιάδη, η οποία είχε στόχο τον Αθανασιάδη, δηλαδή δεν κοίταξε πριν σεντράρει και ήταν με τις συνηθισμένες του εκφράσεις και χειρονομίες. Μονίμως είναι ανικανοποίητος όσον αφορά το πώς παίζουν. Η ευκαιρία Ζάχορα αποκρούει, ο Γλίκος συνεχίζει τη φάση, δεν έχει περάσει έξω η μπάλα, το σουτ, κόρνερ. Η πολύ μεγάλη φάση με τον Ζάχορα και πάλι για τον Ηρακλή. Στο 8ο λεπτό φτάνει πολύ κοντά στον γκολ ο Ηρακλής. Με τον Ζάχορα σε δύο περιπτώσεις καλυπτόταν, όπως βλέπουμε εδώ, στην κάθετη πάσα, αποκρούει με το πόδι ο Γλίκος. Γυρίζουν με τον Βουκουβάλα, προλαβαίνοντας την μπάλα οι παίκτες του Ηρακλή. Δεύτερο σούτ από τον Ζάχορα. Η μπάλα κόντραρε και έφυγε κόρνερ. Πολύ μεγάλη διπλή ευκαιρία του Ηρακλή στο 8 να γράψει το 1-0. Εδώ σωτήρια. Η μπάλα θα κοντράρει και θα φύγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Πάρα πολύ καλή ευκαιρία για τον Ηρακλή. Η πρώτη μεγάλη φάση του αγώνα. Πρώτο κόρνερ στο παιχνίδι, εκτελέσει και πλασαριστά από τον Τάγια τον Πορτουλίδη, ο οποίος σεντράρει ψάχνοντας τον Μπάμπα. Έχει κάνει φάουλ ο Αφρικανός αμυντικός χαφ. Πάμε και στον Ηρακλή, πάμε στον Πάρη Τελεπίδη. Αυτό το οποίο μπορούμε να πούμε καταρχήν από τον πάγκο του Ηρακλή είναι ότι σηκώθηκαν όλοι όρθιοι σε αυτή τη μεγάλη διπλή ευκαιρία την οποία έχασε ο Ζάχορα. Λίγο νωρίτερα πάντως ο Παντελής Κωνσταντίνης από πλευράς της ΠΑΕΠΑΟΚ εδώ στον αγωνιστικό χώρο διεμήνυσε στους ανθρώπους του Ηρακλή αλλά και στους υπευθύνους της ΕΠΟ ότι αν δεν καθαρίσει ο χώρος πίσω από την εστία του Παναγιώτη Γλίκου, τότε ο ΠΑΟΚ θα αποχωρήσει από το παιχνίδι στο επόμενο δεκάλεπτο. Ας ελπίσουμε ότι θα επικρατήσει η ψυχραιμία και η ηρεμία μέχρι το φινάλε της αναμέτρησης. Κεφαλιά από τον Κοντοδήμο, επιμένει ο ΠΑΟΚ με τον Λούκας, θα πέσει στο έδαφος ο Ισπανός, δεν υπάρχει φάουλ. Βαθιά παλιά για τον Ζάχορα. Κεφαλιά του Κροάτη προς τα πίσω, εκεί δεν υπάρχει άλλος παίκτης του Ηρακλή. Ο Ζάχορα που τρέχει να πιέσει τώρα. Ο Γλίκος απομάκρυνε, ο Γλίκος που είχε σωτήρια επέμβαση απέναντι στον Κροάτη φόρ του Ηρακλή στην προηγούμενη φάση. Με το πόδι κατάφερε και έβγαλε το πρώτο σουτ. Ήρθε και δεύτερη προσπάθεια από τον Ζάχορα στην πρώτη πολύ μεγάλη φάση του αγώνα. Λίμα, ο Λίνο για τον ΠΑΟΚ. Λάζαρ, Γεωργιάδης, Τζιόλης. Αφήνει πλεονέκτημα ο διαιτητής καθώς η μπάλα παραμένει στην κατοχή του ΠΑΟΚ. Από τα δεξιά ο Σκόντρας έχει χώρο για να βγάλει τη σέντρα πάνω στον Κοντοδήμο. Τώρα θα καταφέρει να ελευθερώσει η άμυνα του Ηρακλή. Είναι δυνατή όμως η πάσα, κλέβει ο Λάζα. Προσποίηση του Ρουμάνου, ο οποίος κρατάει την μπάλα. Δίνει στον Γεωργιάδη. Δεν βγάζει τη σέντρα προς την περιοχή, προς τον Αθανασιάδη. Υπήρχαν και άλλοι δύο παίκτες του ΠΑΟΚ που περίμεναν ένα γέμισμα. Λάζαρ. Σκάβει την μπάλα ο Νίνης. Ο Λούκας αφήνει, βρίσκει στήριγμα στον Σκόντρα. Πρώτη οργανωμένη επίθεση του ΠΑΟΚ είναι αυτή στο μάτς. Υπό τις έντονες αποδοκιμασίες των φίλων του Ηρακλή. Ωραίος συνδυασμός, θα γίνει το σουτ, συρτό, η μπάλα κοντράρει. Καθαρίζει ο Κυπουρός πριν γίνει επικίνδυνος ο Αθανασιάδης. Και γρήγορα το βολέ από τον έμπειρο τερματοφύλακα. Και θα καταφέρει να κόψει με κεφαλιά ο Τζαβέλας. Από ό,τι βλέπω, Μιχάλη, συνεχίζονται οι διαμαρτυρίες από πλευράς ΠΑΟΚ. Ναι, πράγματι, ο Παντελής Κωνσταντινίδης μιλάει με τον τέταρτο, ο οποίος έχει επικοινωνία και με τους διαιτητές. Παραμένουν οι φίλαθλοι αυτοί, τέλος πάντων, οι οποίοι βρίσκονται πίσω από την εστία του Γλίκου. Και συνεχίζονται και οι διαμαρτυρίες του Παντελή Κωνσταντινίδη, ο οποίος κάποια στιγμή είπε: δεν κατάλαβα ποια είναι η δουλειά μου εδώ. Συζητώντας προφανώς και με την αστυνομία αλλά και με τον παρατηρητή του αγώνα. Ο Μπάμπα για τον Τάι.
Πιέζεται το αρχηγός του Ηρακλή, ξαναδίνει στον Μπάμπα το τάκλιν του Λάζαρ. Παίζεται, λέει ο διαιτητής. Πάσα προς το Αθανασιάδη, δεν υπάρχει υπόδειξη για offside. Το γύρισμα προς τον Λούκας. Αυτό είναι το πρώτο κόρνερ για τον ΠΑΟΚ, ο οποίος έχει αρχίσει να γίνεται απειλητικός για την αιστεία του Κυπουρού. Είδαμε νωρίτερα σε επανάληψη και το πρώτο σουτ από πλευράς ΠΑΟΚ, το αδύναμο σουτ του Λούκας. Εδώ είναι η προσπάθεια του Αθανασιάδη. Η λύση ήρθε από τον Κοντοδήμο που έδιωξε σε κόρνερ. Ο Κατσουράνης έχει ανέβει για αυτό το κόρνερ που έχει κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Με πολύ φάλτσο η σέντρα, κεφαλιά πάνω τα δοκάρια. Out είναι από τον Κατσουράνη. Δέκατο τρίτο λεπτό της αναμέτρησης. Εδώ ο Κουπ Στέφενς, λίγο πιο ήρεμος σε σχέση με το ξεκίνημα του αγώνα, καθώς η ομάδα του έχει καταφέρει και έχει ισορροπήσει τα τελευταία λεπτά και έχει πάρει την πρωτοβουλία των κινήσεων. Κόπηκε ο Αθανασιάδης, Τζαβέλας για τον Γεωργιάδη. Η επέμβαση από τον Μπουκουβάλα σε πλάγιο. Τζιόλης για τον Λίνο. Κλείστηκε ο Τζιόλης από δύο παίκτες του Ηρακλή. Το πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ, έξω από τον Τάι. Ο Λίνο βρήκε τον Λάζαρ. Τρέχει να καλύψει ο Μπάμπα. Άνοιγμα στα δεξιά, εκεί υπάρχει κενό για τον Ηρακλή. Δεν μπόρεσε να φύγει μπροστά ο Σκόνδρας. Λάζαρ κατά τον έλεγχο της μπάλας, δίνει στον Τζιόλη. Βαθιά παλιά του Αλέξανδρου Τζιόλη για τον Αθανασιάδη, ήταν ψηλή, δυνατή, να μαζέψει ο Κυπουρός. Μπάμπα, καθώς βλέπουμε ότι υπάρχει διάθεση και από τις δύο πλευρές να τρέξουν το ρυθμό του αγώνα, να γίνει γρήγορο παιχνίδι. Προσπάθεια ήταν τον Τσιλιανίδη, πήρε το πλάγιο. Και με τις δύο ομάδες να πιέζουν πολύ δυνατά σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Όπου βρίσκεται η μπάλα, πάνε και δύο και τρεις αμυνόμενοι για να κλείσουν τον αντίπαλο. Προσπαθεί να ξεφύγει ο Ζάχορα, παίρνει το φάουλ από τον Λάζα. Εδώ και πάλι μονομαχία ανάμεσα στον Κροάτι φορ του Ηρακλή και τον Ρουμάνο αμυντικό μέσο του ΠΑΟΚ. Η πάσα για τον Τσιλιανίδη, κίνδυνος εδώ για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Δεν ήταν καλό το γύρισμα του νεαρού. Έψαξε να βρει τον Ζάχορα, ο Γλύκος είχε διαβάσει σωστά τη φάση, έπεσε και μπλόκαρε. Και ωραία ελέγχει τώρα στην άμυνα του Ηρακλείου Σαββίδης. Συμπληρωμένα τα πρώτα 15 λεπτά του αγώνα στο 0-0, με τον Ηρακλή να έχει χάσει την πολύ μεγάλη ευκαιρία, διπλή ευκαιρία με τον Ζάχορα στο 8ο λεπτό. Κλέβει τώρα ο Λίνο. Γεωργιάδης. Είναι αυτό που σας λέγαμε και νωρίτερα. Βλέπετε όπου πηγαίνει η μπάλα, 2 και 3 παίκτες την κυνηγούν για να πιέσουν και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Τάι. Άσχημη πάσα προς τον Μπουκουβάλα, ο οποίος πέφτει στο έδαφος, δεν παίρνει φάουλ. Δυνατές, πολύ δυνατές μονομαχίες. Η φάση συνεχίζεται με τον Τάι. Το σούτ από τον Ράτσι λίγο έξω. Να και η δεύτερη πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ηρακλή στο 16. Μπάλα περάσε ξιστά από το αριστερό δοκάρι του Γλύκου, ο οποίος εδώ φαίνεται να τα έχει με τους αμυντικούς του. Ο Τάι ήταν ο δημιουργός της φάσης, εδώ ο αρχηγός του Ηρακλή. Άφησε την μπάλα για τον Ονουάτσι, πολύ γρήγορη αντίδραση από τον Νιγηριανό επιθετικό, δεν είχε χώρο εκεί για να ζυγίσει καλά το σουτ. Με το Μητάκι προσπάθησε να στείλει την μπάλα στα δίκτυα, να στείλει λίγο έξω το αριστερό δοκάρι. Απευθείας πλάγιο από τον Γλυκό. Γρήγορη εκτέλεση από τον Μπουκουβάλα για τον Τσιλιανίδη. Προσπάθησε να αποφύγει τον Λίνο, έπεσε στο έδαφος, παίζεται, έδειξε ο Κουσιάφτης. Και ο Σαββίδης πίσω για τον Κυπούρο. Κεφαλιά τον Τζόλι, έστρωσε ο Νίνης για τον Λάζαρ, εδώ υπάρχει φάουλ από τον Τάι. Διαμαρτύρεται ο αρχηγός του Ηρακλή.
Ο Λάζαρ για τον Τζιόλι. Τόσο άλλαξε με τον Σκόνδρα. Πίσω η μπάλα για τον Κατσουράνη, ο οποίος στέλνει μπροστά όπως. Και που πήδηξε την κεφαλιά ο Νίνης. Μαζί με τον Σαβίδη. Τζιόλι σε νέα κεφαλιά. Παίζεται, λέει, και πάλι ο Κουτσιάφτης. Πολλές ψηλές μπαλιές, τώρα θα κατέβει μπάλα. Στα αριστερά για τον Γεωργιάδη. Νίνης. Λάζαρ για τον Λίνο. Βγάζει σέντρα χαμηλά στο πρώτο δοκάρι. Ο Κυπουρός θα μαζέψει, καθώς προσπάθησε να βγει στην απορία της μπάλας ο Αθανασιάδης. Δεν τα κατάφερε. Πολύ έξυπνη σέντρα από τον Λίνο. Εδώ στην πλάτη της άμυνας ο Αθανασιάδης γλίστησε και δεν μπόρεσε να φτάσει στην μπάλα. Το βόλεα τον Κυπουρό. Δυνατή μονομαχία ανάμεσα στον Τζαβέλα και τον Ζάχορα. Κεφαλιά του Λίνο. Τζιόλης, ο Λάζαρ σηκώνει και διώχνει. Προσπαθεί να κατεβάσει ο Νίνης υπό την πίεση του Μπάμπα. Αντικανονική ενέργεια από τον Ιγοριανό. Το φάουλ εκτελέσει και γρήγορα για τον Λίνο. Τσιλιανίδης άπλος στο πόδι, έχει βρει η μπάλα. Ο Μπάμπα προσπάθησε να προλάβει το πλάγιο, δεν τα κατάφερε. Τρομερή πίεση του Ηρακλή σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Σταμάτη το τρέξιμο από τους παίκτες του Γκιγέρμο Όγιος, το οποίο βλέπουμε εδώ να ζει με ένταση το μάτς. Στον Ηρακλή βλέπουν σαφώς αυτό το παιχνίδι ως μια καλή ευκαιρία να μετρήσουν τις δυνάμεις τους κόντρα σε έναν από τους μεγάλους του πρωταθλήματος. Και ενώ βέβαια προτεραιότητα για τον Ηρακλή σαφώς είναι το πρωτάθλημα, σαφώς είναι το κυνήγι της ανόδου στην Super League, το οποίο δεν κατάφερε πέρσι. Φέτος μετά από ένα κακό ξεκίνημα έχει βρει το ρυθμό του, προέρχεται μάλιστα από ένα αίτητο σερί 6 αγωνιστικών, 5 νίκες, μια ισοπαλία σε αυτό το διάστημα. Νομίζω νίκησε την Καβάλα 1-0 στο τελευταίο μάτς του πρωταθλήματος. Είναι στην 4η θέση. Με γκολ του Ζάχορα, ακριβώς στο 80, όπως μου λέει ο Πάρης Τελεπίδης. Η πάσα του Τσιλιανίδη, χαμηλή σέντρα του Μποκουβάλα, εκεί ο Κατσουράνης θα διώξει πλάγιο. Τσιλιανίδης. Μπάλα από τον Τάι θα φύγει έξω, out είναι. Εδώ είναι οι δύο τελευταίες ευθυντικές προσπάθειες του Ηρακλή, με την σέντρα νωρίτερα του Τσιλιανίδη απευθείας στον Γλίκο και η ευκαιρία του Νουάτσι με την μπάλα να φύγει λίγο έξω. Ήταν η δεύτερη πολύ καλή ευκαιρία του Ηρακλή στο μάτς. Θυμίζω στο 8ο λεπτό μεγάλη διπλή φάση με τον Ζάχορα. Αυτές είναι οι τελικές προσπάθειες, 3 για τον Ηρακλή, 2 για τον ΠΑΟΚ. Οι 2 από τις 3 του Ηρακλή όμως, μάλλον και οι 3 ήταν, γιατί είναι οι 2 τελικές του Ζάχορα στην ίδια φάση στο 8 και η τελική του Νουάτσι στο 16 είναι καθαρές ευκαιρίες για γκολ. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει καταφέρει ακόμα να απειλήσει, να ξέρεις, ένα χλιαρό σου του Λούκας. Ο Σαβίδης θα γυρίσει πίσω στον Κυπουρό. Στρατοφύλακας του Ηρακλή άλλαξε με τον Λίμα. Σαβίδης, και ενώ ανεβαίνει ο ΠΑΟΚ για να πιέσει ψηλά. Μπάμπα. Πιέστηκε από τον Λούκα, στο πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ. Έδειξε ο Κοντοδήμος, ο Ζάχορα κατέβασε με το χέρι όμως. Δεν διαμαρτύρεται την απόφαση του διαιτητή για το χέρι που σφύριξε δηλαδή, αλλά για σπρώξιμο που του έγινε ο Κροάτης. Εδώ υπό την πίεση του Κατσουράνη προσπάθησε να κοντρολάρει. Τζιόλης για τον Λίνο. Ωραίος συνδυασμός από τα αριστερά για τον ΠΑΟΚ. Άλλαξε ο Λίνο με τον Γεωργιάδη. Τράβηγμα στον αριστερό μπακ του ΠΑΟΚ από τον Τάι. Υπάρχει φάουλ, παρατηρήσεις στον αρχηγό του Ηρακλή. Είναι η ευκαιρία στον ΠΑΟΚ να ανεβάσει κόσμο στη μεγάλη περιοχή του Κυπουρού. Εδώ είναι και πάλι η τελευταία φάση, το τράβηγμα, καθαρό φάουλ από τον Τάι. Σωτήρης Νίνης στην εκτέλεση.
Αριστερά έχει ανέβει και ο Λίνο για να προσφέρει την επιλογή της κοντινής πάσας. Λογικά θα πάμε για γέμισμα όμως από πλευράς Νίνη, πλησιάζοντας στα μέσα του πρώτου μέρους εδώ στο Καφτατζόγλιο στάδιο. Ηρακλής ΠΑΟΚ πάντα στο 0-0. Άφησε τελικά ο Νίνης για το Λίνο. Καλή σέντρα, προσπάθησε ο Κατσουράνης στο σούτ στο δοκάρι από τον Γεωργιάδη. Υπάρχουν έντονες διαμαρτυρίες για χέρι από τους παίκτες του ΠΑΟΚ, οι οποίοι ζητούν πέναλτι στη φάση αυτή. Θα πρέπει να ξαναδούμε τη φάση. Στο μεταξύ υπάρχει παίκτης του Ηρακλή πεσμένος στο έδαφος. Εδώ βλέπουμε την κεφαλιά του Κατσουράνη και ναι, ο Σαββίδης είναι αυτός που έχει απλώσει τα χέρια. Εδώ δεν φαίνεται καθαρά από αυτό το replay. Πηδάει πάντως με απλωμένα τα χέρια ο κεντρικός αμυντικός του Ηρακλή και τη βρίσκει, το βλέπουμε εδώ. Πάμε στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Μαζί με τον Τζαλίκη στον τέταρτο και ο Παντελής Κωνσταντινίδης έχουν κάνει ένα πηγαδάκι αν ήταν ή όχι χέρι. Επιμένουν οι προπονητές του ΠΑΟΚ ότι ήταν χέρι. Ο Τζαλίκης είναι κοντά για λογαριασμό του Ηρακλή. Προσπαθεί και αυτός να δει τι θα πούνε για να πάρει και αυτός το μέρος στο διάλογο. Ο τέταρτος τώρα μιλάει με όλους, όλα αυτά με την ευκαιρία της διακοπής και ο Κοντοδήμος είναι έτοιμος να πάρει θέση και πάλι στο παιχνίδι. Βλέπουμε και ξαναβλέπουμε τη φάση η οποία τελείωσε με αυτό το δυνατό σουτ του Γεωργιάδη στο οριζόντιο δοκάρι. Ήταν τον Τζαβέλα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η καλύτερη ευκαιρία του ΠΑΟΚ στο παιχνίδι μέχρι στιγμής. Με τους ανθρώπους του ΠΑΟΚ να διαμαρτύρονται έντονα για την φάση για το χέρι του Σαββίδη. Και πάλι στο προσκήνιο ΠΑΟΚ. Σπρώξιμο στον Γεωργιάδη από τον Τάι, ο οποίος θα πρέπει να ηρεμήσει λίγο γιατί έχει ήδη κάνει πολλά μαζεμένα φάουλ. Και δεν θα την γλιτώσει την κάρτα. Πρώτη κάρτα στο παιχνίδι για τον αρχηγό του Ηρακλή. Περισσότερο νομίζω για την αντίδρασή του, για τη διαμαρτυρία του. Το βλέπετε εδώ σε έξαλλη κατάσταση. Πάνω κάτω από το ίδιο σημείο που εκτελέστηκε το φάουλ νωρίτερα για τον ΠΑΟΚ που οδήγησε στη μεγάλη ευκαιρία με τον δοκάρι. Αφήνει ο Λίνο αυτή τη φορά ο Νίνης, είναι ο εκτελεστής. Κεφαλιά από τον Τάι, ξανά στον Νίνη μπάλα. Δυνατή, πολύ δυνατή παλιά προς τον Γεωργιάδη. Παίρνει τέλος έτσι αυτή η ευθυντική προσπάθεια του ΠΑΟΚ. Δυνατές μονομαχίες στον αέρα, έβγαλε μπροστά ο Λίμα για τον Ζάχορα. Τάι, μπερδεύτηκε τον Τσιλιανίδη. Λάζαρ, ελευθέρωσε, άνοιξε την μπάλα για τον Τζιόλι, ανεβαίνει από τα δεξιά και ο Σκόντρας. Εκεί φωνάζει ο Λούκας να πάει μπάλα. Από τον Ισπανό τελικά το άνοιγμα, κακή πάσα. Κάλυψε ο Σαββίδης, ναι, και πήρε το επιθετικό φάουλ από τον Κλάους Αθανασιάδη, ο οποίος διαμαρτύρεται στον βοηθό. Είναι ένα πραγματικό ντέρμπι πάντως ανάμεσα στις δύο ομάδες, με πάθος, με ένταση, με πολύ δυνατές μονομαχίες. Εδώ βλέπουμε και πάλι την τελευταία φάση που δόθηκε επιθετικό φάουλ στον Αθανασιάδη. Ήδη με τρεις πολύ μεγάλες φάσεις, δύο για τον Ηρακλή, μία για τον ΠΑΟΚ με το δοκάρι. Κεφαλιά από τον Τζαβέλα. Χαμηλή σέντρα πίσω από τον Ζάχορα, η μπάλα από μάκρυνο Λίνο. Αθανασιάδης άντεξε στην πίεση του Σαββίδη. Βαθιά παλιά από τον Τζιόλι. Στα δεξιά έχει βγει ο Νίνης, κάνει φάουλ.
Εδώ και πάλι στη μονομαχία με τον Λίμα. Το σπρώξιμο από τον μέσο επιθετικό του ΠΑΟΚ. Και η προηγούμενη προσπάθεια για τον Ηρακλή με το γύρισμα λίγο πίσω από τον Ζάχορα πέρασε η μπάλα και η ευκαιρία χάθηκε. Κοντρό του Λάζαρ. Τζιόλης. Μπάλα στον Μπάμπα τώρα. Ο Νουάτσης στα αριστερά. Ωραία προσποίηση στον Σκόνδρα. Γύρισε ο Σκόνδρας. Ο Νουάτσι πέρασε, αλλά έχει ήδη σταματήσει το παιχνίδι με θετικό φάουλ ο Κουτσιάφτης. Ο Νουάτσι δείχνει ότι πήγε όμο με όμο με τον αντίπαλό του. Εδώ νωρίτερα ένα μαρκάρισμα από τον Τζιόλι, ο οποίος κοντραρίστηκε με τον Κοντοδήμο. Και η τελευταία φάση στην οποία δόθηκε το επιθετικό φάουλ στον Ονουάτσι πάνω στον Σκόνδρα, μάλλον στα ίσια ήταν η διεκδίκηση της μπάλας εδώ. Το φάουλ από τον Γλύκο. Πέρασε η μπάλα από Αθανασιάδη και Μπάμπα. Ο Λίμα πάνω στον Αθανασιάδη, τώρα ο Νίνης. Δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα ο Μπουκουβάλα. Σέντρα του Λίνο στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Δεν ξέρω αν πήγε απευθείας για γκολ. Πολύ δύσκολο από εκείνη τη γωνία. Ζήτησε συγγνώμη πάντως από τους συμπαίκτες του για αυτό το γύρισμα. Είδε λίγο έξω από την εστία του τον τερματοφύλακα του Ηρακλή και πήγε για γκολ ο Λίνο. Λίμα, κεφαλιά από τον Ζιόλι για τον Γεωργιάδη. Έκλεψαν οι παίκτες του Ηρακλή. Λίμα και πάλι πέφτει στο έδαφος. Ποτυπίες στο Αθανασιάδη, παίζεται λέει ο διαιτητής, η μπάλα παραμένει στην κατοχή του Ηρακλή. Ο Τάι από τα δεξιά ζητάει μπάλα, ο Ζάχορας στην κορυφή της επίθεσης. Κρατάει ο Τάι από την πίεση του Τζιόλι. Μπάμπα είδε την κίνηση του Μπουκουβάλα τα δεξιά. Το γύρισμα για τον Ονουάτσι δεν ήταν καλή πάσα. Έκοψε ο Λάζαρ. Γεωργιάδης με ρίσκο, παίρνει το φάουλ όμως. Προσπάθησε να κάνει την προσποίηση στον Νατάι. Η συνέχεια στο παιχνίδι θα δοθεί με το ελεύθερο χτύπημα από τον Γλύκο, καθώς θέλουμε 15 λεπτά ακόμη για το πρώτο μέρος εδώ στο Καφτατζόγλιο. Κεφαλιά του Μπάμπα, ο Νουάτσι, Τάι, ατομική προσπάθεια του Τάι, παίρνει το φάουλ από τον Λούκας. Ο Τάι που έχει αναλάβει πρωταγωνιστικό ρόλο στο παιχνίδι για τον Ηρακλή, κάνει όλες τις δουλειές στον χώρο του κέντρου. Εδώ πήρε το φάουλ από τον Λούκας, ο οποίος άπλωσε το πόδι. Όσο άλλαξε κατεύθυνση ο αρχηγός του Ηρακλή και τον ανέτρεψε όπως είδαμε. Ευκαιρία τώρα για τον Ηρακλή να επισκεφθεί με στημένη φάση τη μεγάλη περιοχή του Γλύκου. Πλασαριστά τελικά το φάουλ για τον Ονουάτσι. Ξανατάει. Ο Νουάτσι έχει μπροστά τον Σκόνδρα. Πήγε να περάσει ανάμεσα από δύο αντιπάλους. Νίνης, λάθος πάσα, κλέβει ο Μπάμπα. Το γέμισμα, εκεί είναι ο Λίνο για να διώξει. Μακριά από τον Κατσουράνη τελικά. Πάσα του Λούκας, θέλησε με τη μία να βρει τον Αθανασιάδη. Έκλεψαν οι παίκτες του Ηρακλή, μπάλα πίσω στον Κυπουρό. Ο Λίμα για τον Μπουκουβάλα, έχει περάσει μπάλα τη γραμμή. Ο Όγιος δεν έχει σταματήσει ούτε λεπτό να φωνάζει προς τους παίκτες του και πρέπει να έχει μείνει ικανοποιημένος από όλο το βαθμό από την εμφάνιση του Ηρακλή μέχρι στιγμής. Κοντράρει στα ίσια τον ΠΑΟΚ, είχε
τις δύο πρώτες ευκαιρίες του αγώνα για να ανοίξει το σκορ. Ήρθε η απάντηση από τον ΠΑΟΚ με το δοκάρι στο 24, σε μια φάση στην οποία ζήτησαν πέναλτι για το χέρι του Σαββίδη οι φιλοξενούμενοι. Έκανε το λάθος τελικά ο αρχηγός του Ηρακλή. Άνοιγμα στα δεξιά για τον Νίνη. Και δεύτερη προσπάθεια για σέντα στα χέρια του Κυπουρού. Τάι. Μια ακόμη ατομική προσπάθεια από τον Βραζιλιάνο. Διαμαρτυρίες για χέρι. Παίζεται, λέει ο Κουτσιάφτης. Μπαλά στον Λάζαρ τώρα. Κάνει κίνηση ο Γεωργιάδης. Παίρνει μπάλα εξτρέμ του ΠΑΟ. Γυρίζει σέντρα με το αριστερό. Έχει σταματήσει το παιχνίδι με offside. Δόθηκε offside στον Γεωργιάδη στην τελευταία φάση. Εδώ είναι η προσπάθεια του Τάι, ο οποίος ζήτησε χέρι του Λίνο σε αυτή την κόντρα. Ακούσιο ήταν. Σαββίδης παλεύει στον αέρα με τον Νίνη. Παίρνει ο Μπάμπα. Σφυρίζει ο Κουτσιάφτης. Πολλά φάουλ. Υπάρχει τρομερό πάθος άλλωστε και από τις δύο πλευρές. Πολύ δυνατές μονομαχίες. Λίμα. Μπουκουβάλας. Τσιλιανίδης. Πίεσε ο Τζιόλης. Έχει την μπάλα του Τσιλιανίδης, αλλά αυτή παραμένει στην κατοχή του Ηρακλή. Μπάμπα. Μπουκουβάλας. Πάσα για τον Τάι, μπερδεύτηκε στο κοντρόλ ο Βραζιλιάνος. Μπάλα απέναντι για τον Κοντοδήμο. Έχουν ανέβει οι παίκτες του ΠΑΟΚ για να πιέσουν σε όλο το γήπεδο. Πίσω η μπάλα για τον Τζαβέλα. Εκεί θα ελέγξει ο Κοντοδήμος, αφήσει για το πλάγιο. Είναι εντυπωσιακό πάντως γιατί σε αυτά τα πρώτα 35 λεπτά και οι δύο ομάδες έχουν ασκήσει pressing σε όλο το γήπεδο. Σταμάτησε το τρέξιμο και από τις δύο πλευρές. Ο Νουάτσι δεν μπόρεσε να κρατήσει την μπάλα μέσα στο παιχνίδι. Το πλάγιο για τον ΠΑΟΚ. Τζιόλης για τον Λάζαρ. Προσπάθησε να κερδίσει ο Τάι. Κέρδισαν τελικά οι παίκτες του Ηρακλή και βγαίνουν με πολλούς τώρα στην αντεπίθεση. Η μπάλα στα πόδια του Τσιλιανίδη. Κάνει το σούτ έξω. Ίσως και να υπήρχαν καλύτερες επιλογές εδώ για τον νεαρό εξτρέμ του Ηρακλή, καθώς είχαν ακολουθήσει τουλάχιστον άλλοι τρεις παίκτες των γηπεδούχων την αντεπίθεση. Υπό την πίεση του Λίνο κάνει το διαγώνιο σούτ μακριά από το δεξί δοκάρι του Γλύκου. Τάι. Τζαβέλας σε μονομαχία με τον Τσιλιανίδη. Πλάγιο για τον Ηρακλή. Εκτελείται γρήγορα τον Μπουκουβάλα για τον Ζάχορα. Κάνει τον κοντρόλ ο Κροάτης. Έχετε με φόρα και κλέβει όμως ο Κατσουράνης. Από μάκρυνο Τζαβέλας. Κεφαλιά του Μπάμπα. Ο Λάζαρ προσπάθησε να ανοίξει στα δεξιά για τον Λούκας. Ο Νουάτσι. Τον κυνηγάει ο Λάζαρ. Κράτησε ο Νουάτσι. Έβγαλε για τον Κοντοδήμο. Τσιλιανίδης πήγε να βρει τον Πορτουλίδη. Γεωργιάδης από την προσπάθεια του Λούκας και φάουλ. Φάουλ πάνω στον Γιώργο Γεωργιάδη από τον
Πάμε στο Μιχάλη Μελισσίδη, καθώς υπάρχει είδηση από τον Πάγκο του ΠΑΟΚ. Η πρώτη αντίδραση του Στέφενς είναι να σηκώσει το Μαντούρο να αρχίσει το ζέσταμα. Ο Στέφενς, ο οποίος σηκώνεται για τρίτη φορά τώρα από τον πάγκο. Πριν από 15 λεπτά περίπου ήταν έξαλλος, αλλά στη συνέχεια όταν ο ΠΑΟΚ ηρέμησε, έστω και αν ο Ηρακλής αυτή τη στιγμή έχει την κατοχή, θεωρεί πως η ομάδα του τα πάει καλά, τουλάχιστον στον αμυντικό τομέα, γιατί έφυγαν οι μεγάλες ευκαιρίες για τον Ηρακλή και έχει αρχίσει να ηρεμεί το παιχνίδι της ομάδας του. Ο ΠΑΟΚ τώρα στην επίθεση με τον Λίνο. Έχει γυρίσει να βοηθήσει στην άμυνα ο Τσιλιανίδης. Αδύναμη σέντρα από τον Λίνο. Ελευθερώνει ο Λίμα για τον Τάι. Απέφυγαν το κόρνερ εδώ οι παίκτες του Ηρακλή. Πλάγιο είναι από το διώξιμο του Μπουκουβάλα. Στο μεταξύ έχουν σηκωθεί αρκετοί παίκτες και από τον πάγκο του Ηρακλή για ζέσταμα πάρει. Ο Γιγέρμο Όγιος, ο οποίος έχει σηκώσει 2 τριάδες ποδοσφαιριστών. Καταρχήν σε ένα περίπου τέταρτο ήταν το ζέσταμα για τον Γιάρολιν, τον Ιτζόγλου και τον Ματσούκα, που άφησαν τη θέση του στον Κραγιόπουλο, τον Σεντραβάνη και τον Σαράφογλου. Μόνο ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας ο Ενέα Κολίτσι έχει παραμείνει στον πάγκο σε αυτό το πρώτο 45 λεπτό, με τον Αργεντινό του τεχνικού του Ηρακλή να δείχνει ιδιαίτερα ικανοποιημένος από τη μέχρι στιγμής εικόνα των ποδοσφαιριστών του. Λογικό είναι να σκέφτονται οι ίδιοι από τώρα τις επόμενες κινήσεις τους από τους πάγκους οι δύο προπονητές, με τον πολύ γρήγορο ρυθμό που έχει το παιχνίδι, με την ασφυκτική πίεση που ασκούν και οι δύο ομάδες. Θα είναι πολύ δύσκολο να αντέξουν σε αυτόν τον ρυθμό. Στο μεταξύ πήρε και την κάρτα ο Κοντοδήμος, είναι η δεύτερη στο μάτς, μετά από αυτή που είδε ο Τάι νωρίτερα. Γι' αυτό εδώ το τάκλινγκ στα πόδια του Λούκας. Ο Λούκας που χτύπησε συνέχεια και στο κεφάλι, καθώς πέρασε από πάνω του ο Νουάτσι. Κατσουράνη στο φάουλ. 40 λεπτό στον Καφτατζόγλιο, πάντα στο 0-0 Ηρακλής ΠΑΟΚ. Νομίζω πρώτη αναμέτρηση μεταξύ των δύο ομάδων για τη φάση των 16 του Κυπέλλου Ελλάδος. Υπάρχει ρεβάνς σε 2 εβδομάδες στο γήπεδο της Τούμπας. Ευκαιρία τώρα για τον ΠΑΟΚ. Κατάφερε και κέρδισε την κόντρα σωτήρια για την άμυνα του Ηρακλείου Λίμα. Ο Νίνης είναι πεσμένος στο έδαφος, σηκώνεται σιγά σιγά, η μπάλα πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου. Σωστά, γιατί πάνε και να έχει χτυπήσει στο κεφάλι ο παίκτης του ΠΑΟΚ. Στο πόδι είναι γιατί κουτσένει, αλλά δεν είναι κάτι σοβαρό από ό,τι φαίνεται. Από αυτήν εδώ την βαθιά παλιά, η μονομαχία ανάμεσα στο Νίνη και το Λίμα πρόλαβε ο Πορτογάλος κεντρικός αμυντικός του Ηρακλή. Αν έπαιρνε την μπάλα ο Νίνης εδώ, θα ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα για την αιστεία του Κυπουρού. Τάι. Μπάμπα. Πίσω η μπάλα για τον Κυπουρό. Φάουλ υπέρ του Λίνο. Θέλει να εκτελέσει γρήγορα ο Τζαβέλας. Σιλιανίδης στάθηκε εκεί πάνω στην μπάλα. Τζαβέλας πέρασε η μπάλα από τον Λούκας, έκοψε ο Νουάτσι με τη βοήθεια και του Κοντοδήμου. Πίεσε ο Λούκας στο πλάγιο για τον ΠΑΟΚ. Εκεί που βρίσκεται και αυτό το απίθανο πανό, μία πόλη, μία ομάδα, μία τζατζίκι, μία πατάτες. Νέες διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους για φάουλ του Νίνη. Παίζεται το παιχνίδι, ο Λίνος στον Γεωργιάδη. Ξανά Λίνο. Το γέμισμα, η σέντρα είναι προς το δεύτερο δοκάρι και θα διώξει ψύχρεμα. Ο Κοντοδήμος, επιμένει ο ΠΑΟΚ με το Σκόνδρα να δίνει για τον Τζιόλι. Ξανά Σκόνδρας. Θα κλειστεί από 2 παίκτες του Ηρακλή, του έφυγε το κοντρόλ. Πάμε στον Πάρη Τελεπίδη πάλι. Τάσο, να πούμε στους φίλους και τις φίλες τηλεθεατές και τηλεθεάτριες του OTTV για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι μετά το παιχνίδι πρωταθλήματος της Κυριακής με την Καβάλα και σε αυτό του κυπέλου με τον ΠΑΟΚ. Βρίσκονται εδώ οι δύο εκπρόσωποι, ένας άντρας και μια γυναίκα, από τον Ιρανικό Όμιλο που ξεσκονίζει πραγματικά τα οικονομικά στοιχεία της Ηρακλής από την παραμονή της πρωτοχρονιάς μέχρι και σήμερα. Να μείνουν στη Θεσσαλονίκη για 2 ακόμη μέρες και παρακολουθούν το παιχνίδι μαζί με τον πρόεδρο της Ηρακλής, τον Θόδωρο Παπαδόπουλο, από μια σουίτα του γηπέδου. Ναι, και διάβαζα στο ρεπορτάζ ότι ολοκληρώνεται από μέρα σε μέρα ο οικονομικός έλεγχος, οπότε αναμένονται σημαντικές εξελίξεις στα διοικητικά του Ηρακλή.
Λάζαρ πίσω για τον Κατσουράνη. Στο 43 είμαστε από το 24 και μετά από εκείνη τη φάση με το δοκάρι του ΠΑΟΚ δεν έχουμε δει κάποια άλλη καλή ευκαιρία μπροστά από τις δύο εστίες. Παρακολουθούμε ένα παιχνίδι κέντρου με τον ΠΑΟΚ να έχει πάρει τώρα και την κατοχή της μπάλας στα τελευταία λεπτά. Δυσκολεύεται να φτάσει με αξιώσει απέναντι από την εστία του Κυπουρού. Κατσουράνης κατάφερε και έβγαλε μπροστά την μπάλα για τον Λάζαρ. Με καλές προϋποθέσεις τώρα αυτή η επίδεση για τον ΠΑΟΚ από τα δεξιά με τον Τζιόλι. Η πάσα στον Λούκας. Αθανασιάδης δεν μπόρεσε να κοντρολάρει την μπάλα. Πιέστηκε από τον Μπουκουβάλα. Και η σειρά του Ηρακλή να βγάλει αντεπίδεση τώρα. Κράτησε ο Πορτουλίδης. Γύρισαν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Λίμα. Κατεβάζει την μπάλα ο κεντρικός αμυντικός του Ηρακλή. Τσιλιανίδης. Απέφυγε τον Λάζαρ. Πήρε ο Πορτουλίδης, έδωσε τον Νουάτσι. Ο Τσιλιανίδης ήταν που προσπάθησε ξανά να περάσει την μπάλα μπροστά στον Πορτουλίδη. Έκοψε ο Μπάμπα, ο οποίος κάνει εξαιρετική δουλειά στον ανασταλτικό τομέα για τον Ηρακλή στο χώρο του κέντρου. Ψηλά, πολύ ψηλά το σουτ. Από τον Ζάχορα. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση για τον ΠΑΟΚ. Από την πάσα του Τζιόλι έφυγε το κοντρόλ από τον Λούκας. Δεν μπόρεσε να ελέγξει και ο Αθανασιάδης. 2 τα λεπτά των καθυστερήσεων όπως με ενημερώνουν. 3 συνολικά ακόμη για τη λήξη του πρώτου μέρους. Είχαμε κάποιες διακοπές, θυμίζω, στο ξεκίνημα του αγώνα. Είχαμε μια μικρή καθυστέρηση, γι' αυτό και τα 2 λεπτά από τον Κουσιάφτη, ο οποίος εδώ σφυρίζει φάουλ υπέρ του Ηρακλή. Ο Ζάχορα το έχει κερδίσει από τον Κατσουράνη. Καταλαβαίνει ο Κατσουράνης ότι πονάει ο αντίπαλός του και είναι από πάνω. Καθώς τον βρήκε σε ευαίσθητο σημείο. Εδώ από πίσω. Και εδώ οι φανατικοί φίλοι του Ηρακλή που δεν έχουν σταματήσει ούτε λεπτό από το ξεκίνημα της αναμέτρησης. Κόρνερ για τον Ηρακλή από το διώξιμο του Λίνο. Καθώς μπαίνουμε στις καθυστερήσεις του πρώτου μέρους. Έχει την ευκαιρία να απειλήσει αποστημένη φάση τώρα ο Ηρακλής. Την μπάλα θα στήσει ο Τάι για το κόρνερ. Ανεβαίνουν όλοι οι ψηλοί παίκτες των γηπεδούχων στη μεγάλη περιοχή του Γλύκου. Πάει κοντά και ο Πορτουλίδης για την κοντινή πάσα. Σεντράρει ο Τάι. Στο πρώτο δοκάρι ο Λάζαρ έκοψε. Προσπάθησε ο Μπουκουβάλας. Έβγαλε τώρα ο Τζιόλης. Κοντρόλ του Νίνη. Ο Λίμα καθαρίζει για τον Ηρακλή. Και έχει κενό χώρο μπροστά του. Πλησιάζει τη μεγάλη περιοχή. Πήγε να περάσει την παλιά τρύπα για τον Νουάτσι. Καλή άμυνα από τον Κατσουράνη. Κοντρά από τον Λίνο στην πάσα του Μπουκουβάλα. Το πλάγιο από τον Μπουκουβάλα για τον Τσιλιανίδη. Ωραία τσιμπάει την μπάλα ο Τσιλιανίδης, ευκαιρία για τον Ηρακλή. Το γύρισμα πολύ δυνατά. Η φάση συνεχίζεται από τα αριστερά. Με τον Κοντοδήμο να κάνει την προσποίηση, να γυρίσει την πάσα προς τα πίσω. Πολύ καλό τάκλιν από τον Τζιόλι και ο διαιτητής τι έχει δώσει εδώ, έχει δώσει επιθετικό φάουλ. Με τον Ηρακλή να δημιουργεί σε αυτή την περίπτωση φάση μπροστά από την εστία του Γλύκου. Ένα καλύτερο γύρισμα από τον Τσιλιανίδη θα μπορούσε να οδηγήσει σε καθαρή ευκαιρία για γκολ και να έχει αυτή την πολύ όμορφη ενέργεια. Αλλά η παλιά του πέρασε ανάμεσα από Ζάχορα και ο Νουάτσι. Και εδώ για αυτή την προβολή έδωσε το φάουλ ο Κουτσιάφτης. Αυτή ίσως και να ήταν η τελευταία φάση του πρώτου μέρους, καθώς συμπληρώνουμε τώρα και το δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Κοιτάζει το ρολόι το Κουτσιάφτης και σφυρίζει τη λήξη του ημιχρόνου εδώ στο Καφτατζόγλιο στάδιο. 0-0 ανάμεσα στον Ηρακλή και στον ΠΑΟΚ, σε ένα πραγματικό ντέρμπι, σε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι, μοιρασμένο παιχνίδι μεταξύ των δύο ομάδων. Με τον Ηρακλή θυμίζω να έχει τις δύο πρώτες
καλές ευκαιρίες του αγώνα για γκολ. Τη διπλή ευκαιρία με τον Ζάφορα στο 8ο λεπτό και το πλασέ του Ονουάτσι στο 16. Ο ΠΑΟΚ είχε την δική του πολύ καλή ευκαιρία στο 24 με το δοκάρι του Γεωργιάδη σε μια φάση στην οποία διαμαρτυρήθηκε και για χέρι του Σαββίδη. Από το 24 και μετά η αλήθεια είναι ότι ο ρυθμός του αγώνα κάπως έπεσε. Δυσκολεύτηκαν αρκετά και οι δύο ομάδες να φτάσουν σε ευκαιρίες για γκολ. Σας αφήνουμε με τα στατιστικά του πρώτου μέρους. Πάμε σε ένα διάλειμμα 12-13 λεπτών και επιστρέφουμε για το δεύτερο μέρος.